Πονάω. Άντε γεια κοροϊδό. Άντε γεια. Το πόδι μου. Δεν θα τη γλιτώσεις έτσι. Καταραμένο. Το πόδι μου. Θα το μετανιώσεις αυτό. Τώρα θα πας φυλακή. Θέλεις, δεν θέλεις. Προχώρα ρε. Προχώρα. Σηκώ πάνω, χειροπέδες τώρα. Ωραία. Προχώρα ρε. Στις φυλακές από μόνος σου θα σε βάλουμε. Ξέρω εγώ απλά σε βάλουμε. Ωραία φίλε. Με βάλεις στη φυλακή ο καταραμένος. Ναι. Με το φαγητό που θα μου δώσει, το κουτάλι θα το χρησιμοποιήσω για να σκάψω να βγω έξω. Πολύ καλύτερα. Έλα ρε, πάρ' το φαγητάκι ρε. Άντε. Ωραία, έχει κουτάλι. Τέλεια. Ωραία, να το πάρω. Θα δει τι θα πω, θα το σπάσω στο ξύλο. Κάτσε να φάω πρώτα. Ωραίο ήταν το κρέας από τη σούπα, αλλά η σούπα ήταν χάι. Γι' αυτό μόνο το κρέας έφαγα λίγο σούπα δοκίμασα, αλλά το κουτάλι είναι πιο σημαντικό. Θα αρχίσω να σκάβω και σε κανένα 2 μήνες θα βγω έξω. Λίγο και θα βγω. Έτσι, άμα συνεχίσω, δεν ξέρει ο αστυνομικός πότε θα βγω. Μετά από 3 μήνες. Ωραία, ένα μικρό τυχάκι έμεινε και βγαίνω. Βλέπω ήδη χόρτα. Φως. Βλέπω το φως. Σε κάνα 2 μέρες θα έχω βγει. Μετά από 5 μέρες. Έχω κουραστεί πλέον να σκάβω. Αλλά, επιτέλους. Ελευθερία. Βγήκα στον έξω κόσμο. Κάτσε να πάρω και το κουτάλι, μπορεί να χρειαστεί. Επιτέλους, βγήκα έξω. Τα λέμε αστυνομικέ. Οπα, κάτσε μου ήρθε ένα μήνυμα. Τα παρατάω ρε φίλε. Θα απολυθώ, δεν γίνεται αυτό. Πώς! Μα πώς αλήθεια, πώς! Ξέφυγε αυτός ο κλέφτης πάλι, μα πώς! Κάτι να σκεφτώ, δεν γίνεται να είναι αλήθεια αυτό. Κάτσε να του στείλω μήνυμα ότι δεν γίνεται να είναι αλήθεια. Δεν μπορώ να κάτσω ησυχώς, δεν μπορώ να ζεσταίνομαι. Ωραία. Να δω τι θα μου απαντήσουν. Τι? Πάει, καταστράφηκα. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Είναι όντως αλήθεια. Νάτος. Θα σε πιάσω ρε αλήτη. Τώρα θα δεις. Έλα εδώ ρε. Όχι. Το πλό. Το πλό θα μου ξεφύγει τόσο εύκολα εμένα. Δεν θα μου ξεφύγει.
Δεν τον πέτυχα. Όχι, δεν το πιστεύω. Δεν είναι αλήθεια αυτό. Νάτος. Κρύβεται εκεί. Τώρα θα δει τι θα πάρει. Δεν μπορώ να το πετύχω. Έρχεται μια μαφία ολόκληρη. Τι θα κάνω, τι θα κάνω, μαφία ολόκληρη. Τι θα κάνω, φέρνει τη μαφία του. Τι θα κάνω, φέρνει τη μαφία του. Μάλλον πρέπει να απολυθώ. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Τους τελευταίους 3 μήνες ήταν οκ. Τώρα τις τελευταίες 5 μέρες ήταν πολύ περίεργα. Μάλλον γι' αυτό καταστροφή, φέρνει μαφία. Τι θα κάνω δεν ξέρω. Θα φωνάξω ενισχύσεις. Μάλλον. Όχι. Ναι, ενισχύσεις. Ελάτε γρήγορα. Ο κλέφτης έφυγε και φέρνει μαφία ολόκληρη. Ελάτε γρήγορα. Σας παρακαλώ, ελάτε γρήγορα. Φέρνει ολόκληρη μαφία. Γρήγορα. Άκυρο. Δεν είναι μαφία. Είναι στρατιώτες που στείλανε για αυτό το πόλεμο. Άκυρο. Ούψ. Γεια. Πω ρε φίλε, είμαι τέρμα χαζός. Απλά ξέφυγε και μου φαίνονται όλα τώρα μαφίες, όπλα, γκάνια και τέτοια. Δεν μπορώ. Δεν είμαι καλά από τη στιγμή που βασικά από τη στιγμή που υπάρχει αυτός ο κλέφτης δεν είμαι καλά. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Συνεχίζεται στο επόμενο επεισόδιο.